Η ραγδαία ανάπτυξη στον τομέα των τροφίμων καθιστά επιτακτική την ανάγκη ενημέρωσης των επιχειρήσεων τροφίμων για τις νομοθετικές και τις τεχνολογικές εξελίξεις. Με αυτή την αφορμή, η ΤÜΙΦΕΛΑ, σε συνεργασία με τον Δόκτορα Ανδρέα Σουλιώτη, σας καλωσορίζουν στο πρώτο επεισόδιο με θεματολογία ενημέρωση νομοθεσίας στο τομέα των τροφίμων, ενημέρωση για τις γνωματεύσεις της Επιτροπής Φυτών, Ζώων, Τροφίμων και Ζωοτροφών προς την Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υλικά συσκευασίας επανειλημμένης χρήσης σε επαφή με τρόφιμα. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Ανδρέας Σουλιώτης και ευχαριστώ πολύ την ΤΥΒΕΛΑΣ για το βήμα που μου δίνετε να μοιραστώ το πάθος μου για την τεχνολογία τροφίμων και ειδικά για την νομοθεσία που πρεσβεύω τα τελευταία χρόνια όντας επαγγελματίας στον τομέα των τροφίμων. Στόχος μας είναι η εξοικείωση των επαγγελματιών τροφίμων με την νομοθεσία καθώς και με τις βασικές τεχνολογίες του κλάδου. Είμαι μεταδιδακτορικός ερευνητής του Χαρακοπείου Πανεπιστημίου και επικεφαλής επιθεωρητής συστημάτων διαχείρισης ασφάλειας τροφίμων με τα πρότυπα του ISO και πρότυπα GFSI όπως BRC-IFS, FSSC 22000 και ιδρυτής εταιρείας SafeEat με αντικείμενο την ασφάλεια και την ποιότητα των τροφίμων. Ξεκινάμε σιγά σιγά τη θεματολογία μας με το πρώτο θέμα να έχει να κάνει με την ενημέρωση ευρωπαϊκής και εθνικής νομοθεσίας στον τομέα των τροφίμων. Έχουν περάσει 2 μήνες, επομένως έχουμε μαζέψει τις πιο σημαντικές κατά την άποψή μας νομοθεσίες και αυτές θα αναλύσουμε παρακάτω. Αρχίζοντας από τον Ιανουάριο του 2024 είχαμε 3 τροποποιήσεις σε ισχύοντες ευρωπαϊκούς κανονισμούς, οι 2 εκ των οποίων αφορούν τον κανονισμό 1334-2008 σχετικά με τις αρωματικές ύλες και μια κοινή υπουργική απόφαση. Ξεκινώντας λοιπόν από τις αρχές Ιανουαρίου, βγήκε ο κανονισμός 234-2024, όπου έχουμε την αφαίρεση ορισμένων αρτηματικών υλών από τον κανονισμό 1334, εξαιτίας του ότι δεν υποβλήθηκαν από τους υπευθύνους τα δεδομένα ασφάλειας που είχε ζητήσει η ΕΦΣΑ. Ως εκ τούτου, οι υπεύθυνοι για τη διάθεση στην αγορά αναγκάστηκαν και απέσυραν τις συγκεκριμένες αρτηματικές ύλες. Τρόφιμα τα οποία έχουν προσθεθεί οποιαδήποτε από τις συγκεκριμένες αρτηματικές ύλες που αφαιρούνται μπορούν να διατίθεται στην αγορά έως την ημερομηνία λήξης τους. Στη συνέχεια, την ίδια ημέρα, υπάρχει ο κανονισμός 238-2024, όπου εισάγονται περιορισμοί για 3 αρτηματικές ύλες. Συγκεκριμένα, για παράδειγμα, στην κατηγορία τροφίμων αρωματισμένα γαλακτοκομικά προϊόντα ζύμωσης, μία εκ των 3 αρτηματικών υλών τίθεται όριο 0,5 ppm σε σχέση με τον προηγούμενο κανονισμό, όπου δεν υπήρχε κανένα όριο για τη συγκεκριμένη αρτηματική ύλη. Μία μέρα αργότερα, στις 16 Πρώτου 2024, η κοινή υπουργική απόφαση με το ΦΕΚ Β229 σχετικά με την αντικατάσταση 4 άρθρων του κώδικα τροφίμων και ποτών. Είναι το άρθρο 145 μέχρι το άρθρο 148. Το άρθρο 145 για τα ελεύθερα αλκοόλης ποτά αλλάζει ο ορισμός των ελευθέρων αλκοόλης ποτών, όπου πλέον επιτρέπεται η παρουσία εθιλικής αλκοόλης μόνο όταν αυτή οφείλεται σε χρήση ως διαλύτη άλλων συστατικών και δεν μπορεί να υπερβαίνει σε καμία περίπτωση το 0,5% κατόγκων. Στο άρθρο 146 έχουμε αλλαγή της ονομασίας και του ορισμού. Τα τεχνητά ελεύθερα αλκοόλης ποτά ονομάζονται αρωματισμένα ελεύθερα αλκοόλης ποτά ή ανεψυκτικά. Επίσης, μια αλλαγή σημαντική είναι ότι τα ποτά στα οποία έχει γίνει εισμπίεση διοξειδίου του άνθρακα πρέπει να δηλώνονται ως αεριούχα συσκευασία στο ίδιο οπτικό πεδίο με την ονομασία του ποτού. Είναι θέμα επισήμανσης, επομένως είναι καλό να το γνωρίζουμε. Στο άρθρο 147 έχουμε επίσης αλλαγή της ονομασίας και από ελεύθερα αλκοόλης ποτά από φυσικούς χυμούς φρούτων ονομάζεται ελεύθερα αλκοόλης ποτά με χυμούς φρούτων ή και λαχανικών. Μια πολύ σημαντική αλλαγή εδώ που θα πρέπει να λάβουν αντίστοιχες εταιρείες που παράγουν τέτοια προϊόντα σοβαρά υπόψη, είναι ότι τα ελεύθερα αλκοόλης ποτά με χυμό σταφυλιού επιτρέπεται η παρουσία εθιλικής αλκοόλης όταν πριν δεν επιτρεπόταν, σε ποσοστό μεγαλύτερο του 0,5% αλλά λιγότερο του 1% κατόγκων. Και η τελευταία αλλαγή του άρθρου 148 αφορά τα οροφήματα, όπου νοούνται τα προϊόντα που παρασκευάζονται από χείληση, διάλυση ή αραίωση με θερμό ή ψυχρό νερό διαφόρων φυτικών προϊόντων
και ένα από τα νέα φυτικά προϊόντα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να έχουμε παρασκευή ροφημάτων είναι ο χυμός από φύλλα αλόης. Κλείνοντας σιγά σιγά τον Ιανουάριο, έχουμε τον κανονισμό 374 του 2024, όπου τροποποιεί τον 1333-2008 όσον αφορά τον τίτλο των κατηγοριών τροφίμων για ποτά με αλκοόλη και τη χρήση διαφόρων προσθέτων σε ορισμένα ποτά με αλκοόλη. Για παράδειγμα, στην κατηγορία τροφίμων αλκοολούχα ποτά όπως ορίζει στον κανονισμό, στο σημείο 14.2.6 η χρήση χρωστικών τροφίμων δεν θα πρέπει να επιτρέπεται για τη βότκα, ώστε να διασφαλίσει τη συνοχή με τον μαμά κανονισμό τον 787 του 2019 σχετικά με τον ορισμό, την περιγραφή και την παρουσίαση και την επισήμανση των αλκοολούχων ποτών, ο οποίος προβλέπει ότι η βότκα δεν πρέπει να χρωματίζεται. Το οποίο σημαίνει ότι εδώ είχαμε μια σύγχυση, γιατί ο κανονισμός 787-2019 όσον αφορά την επισήμανση των αλκοολούχων ποτών ανέφερε ξεκάθαρα ότι η βότκα δεν πρέπει να χρωματίζεται. Ο κανονισμός περί προσθέτων, ο 1333-2008, μέσα στην κατηγορία την αντίστοιχη ότι επιτρέπονται οι χρωστικές, μόνος υπήρχε μια σύγχυση, η οποία με τον κανονισμό που αναφέραμε έγινε εναρμόνιση και διορθώθηκε. Πηγαίνοντας σιγά σιγά στο Φεβρουάριο, συναντάμε 2 τροποποιήσεις ευρωπαϊκών κανονισμών και 2 εγκυκλίους του ΕΦΕΤ. Ξεκινάμε με τον κανονισμό 451-2024 για την τροποποίηση του 396-2005 όσον αφορά τα ανώτατα όρια καταλήπων της νοικοτήνης, όπου υπεύθυνοι επιχειρήσεων τροφίμων επέβαλαν στην Επιτροπή ειδικά δεδομένα παρακολούθησης για τα μπαχαρικά, από τα οποία προκύπτει ότι ενδέχεται να εμφανιστούν κατάλοιπα στο εν λόγω προϊόν σε επίπεδα υψηλότερα από τα ανώτερα όρια καταλήπων που είχαν θεσπιστεί λίγο νωρίτερα το 2023. Συνεπώς, η Επιτροπή προτείνει τον καθορισμό προσωρινών ανώτατων ορίων καταλήπων για όλα τα μπαχαρικά σε επίπεδο 0,3 ppm. Με βάση αυτές τις νέες πληροφορίες, η αρχή κατέληξε στο συμπέρασμα ότι οι τροποποιήσεις των ανώτατων ορίων καταλήπων για την νοικοτήνη στα μπαχαρικά ήταν αποδεκτές όσον αφορά την ασφάλεια των καταναλωτών. Συνεχίζουν τον κανονισμό 585-2024 για τη συμπλήρωση του κανονισμού του 251-2014 όσον αφορά ειδικούς κανόνες για την ένδειξη και την ονομασία των συστατικών των αρωματισμένων αμπελονικών προϊόντων. Σε αυτό το σημείο έχουμε τον 1169-2011 του κανονισμό που διέπει τα τρόφιμα και εφαρμόζεται στην ένδειξη και την ονομασία των συστατικών των αρωματισμένων αμπελονικών προϊόντων, αλλά είναι σκόπιμο να θεσπιστούν ειδικοί κανόνες που θα λαμβάνουν υπόψη ορισμένα ειδικά χαρακτηριστικά των αρωματισμένων αμπελονικών προϊόντων, προκειμένου να παρέχονται στους καταναλωτές πλήρεις και ακριβείς πληροφορίες. Για παράδειγμα, έχουμε αλλαγή στον τρόπο αναγραφής των συστατικών που προστίθεται στα βασικά αμπελονικά προϊόντα. Όταν τα ακόλουθα συστατικά προστίθεται στα βασικά αμπελονικά προϊόντα, μπορούν να αναγράφονται εκτός των παρενθέσεων ως θειώδη, για παράδειγμα, ή διοξείδιο του θείου για τις ηθιώδεις ενώσεις, ή πρωτεΐνη αυγού ή λυσοζύμη αυγού για τα αυγά. Οι πρόσθετες ύλες που υπάγονται στην κατηγορία αέριας συσκευασίας μπορούν να αντικαθίστανται από την ένδειξη εμφελωμένο σε προστατευτική ατμόσφαιρα. Είναι κάποιες βασικές αλλαγές όσον αφορά τα αρωματισμένα αμπελονικά προϊόντα. Και κλείνουμε με 2 εγκυκλίους του ΕΦΕΤ, η μία 15 Δευτέρου, με αριθμό πρωτοκόλλου 1982, που ορίζει το πλαίσιο έγκρισης ψυχτικών αποθηκών και επιχειρήσεων παραγωγής μαγειρεμένων φαγητών και καταργεί το έγγραφο του ΕΦΕΤ από το 2018. Εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα βοηθήσει αρκετές επιχειρήσεις που ασχολούνται με τις ψυχτικές αποθήκες, έχουν ψυχτικές αποθήκες και παρέχουν την υπηρεσία αποθήκευσης, διότι υπάρχει μια σύγχυση, μιλώντας σαν επιθεωρητής, πότε πρέπει μια επιχείρηση, μια ψυχτική αποθήκη να έχει τον κωδικό F, όπου γίνεται έλεγχος από την ιατρική και γνωμοδοτεί μετά ο ΕΦΕΤ. Είναι ξεκάθαρα πλέον, αναφέρει μέσα ξεκάθαρα πότε μια επιχείρηση πρέπει να πάρει την έγκριση για το κωδικό F και έτσι ξεδιαλύνονται αρκετά πράγματα που μέχρι τώρα ήταν λίγο ασαφή. Η δεύτερη εγκύκλωση του ΕΦΕΤ, που δημοσιεύτηκε 16 Δευτέρου με αριθμό πρωτοκόλλου 2024, αναδεικνύει ζητήματα από την επιθεώρηση που έγινε από τη Γενική Διεύθυνση Υγείας και Ασφάλειας Τροφίμων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Πέραν των άλλων ενδιαφερόντων ζητημάτων που μπορούμε να διαβάσουμε σε αυτήν την εγκύκλιο, είναι κάτι το οποίο είναι και ένα θέμα μέσα από την αγορά που αντιμετωπίζουμε αρκετά, και πάλι σαν επιθεωρητής, αλλά και σαν άνθρωπος που κινούμε στον χώρο των τροφίμων.
είναι το φαινόμενο που έχει παρατηρηθεί σε εγκατάσταση στην οποία έχει χορηγηθεί υπό όρους έγκριση, ας πούμε μια εγκατάσταση που τυποποιεί κρέας ή χθηρά, η αρμόδια αρχή, ενώ έχει δώσει υπό όρους έγκριση τρίμηνη, να μελήσει τον εκ νέου επιτόπου έλεγχο, ώστε να δρομολογηθούν οι προβλεπόμενες ενέργειες που έγραψε κατά την αρχική της επιθεώρηση, με αποτέλεσμα να έχει δοθεί αριθμός έγκρισης και τα προϊόντα να διακινούνται κανονικά και μετά το τρίμηνο, μη έχοντας πλέον την άδεια σε ισχύ, αλλά παράλληλα και να μην φταίει και ο άνθρωπος ο οποίος κάνει τη συγκεκριμένη δουλειά. Διότι η αρμόδια αρχή δεν μπόρεσε να πάει να κάνει τον επανέλεγχό της για να πάμε πλέον σε οριστική άδεια. Είναι πολύ σημαντικό και αναφέρει σε αρκετά πράγματα μέσα και ένα από τα πιο σημαντικά είναι αυτό που σας έφερα τώρα. Αυτές ήταν έτσι κάποιες σημαντικές αλλαγές και τροποποιήσεις στην νομοθεσία για το πρώτο δίμηνο. Και μπορούμε τώρα να πάμε σιγά σιγά στο κομμάτι της ενημέρωσης για τις γνωστοποιήσεις της Επιτροπής Φυτών, Ζώων, Τροφίμων και Ζωοτροφών προς την Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σαν πρώτο θέμα έχω βάλει να σχολιάσουμε λίγο και να συζητήσουμε το θέμα όσον αφορά τους αρωματικούς υδρογονάνθρακες και ορυκτελέων, όπου υπάρχει μια έκθεση της Επιτροπής το 2022 με συγκεκριμένα όρια στα τρόφιμα σε σχέση με την περιεκτικότητα σε λιπαρά, όπως για παράδειγμα προϊόντα με περιεκτικότητα σε λιπαρά πάνω από 50% έχουμε όριο 2 ppm. Αυτό είναι σημαντικό διότι μέσα στο 2024 είμαι σχεδόν σίγουρος ότι θα νομοθετηθεί κιόλας σε κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι η μεγάλη αλυσίδα λιανικής πώλησης αυτή τη στιγμή σε προϊόντα ιδιωτικής ετικέτας, και πρόσφατα είχα μια εμπειρία με προϊόντα τα οποία ήταν με προϊόντα μπισκότα, τα οποία είναι ιδιωτική ετικέτα της συγκεκριμένης αλυσίδας λιανικής πώλησης, έχει βάλει όριο στα εργαστήρια που συνεργάζεται 2 ppm στους αρωματικούς υδρογονάνθρακες ορυκτελέων. Το αποτέλεσμα ήταν 9. Δεν έγινε κάτι όσον αφορά το κομμάτι απόσυρση, ανάκληση, αλλιώς δεν είναι κανονισμός. Αλλά έγινε σύσταση στον παραγωγό να πάρει μέτρα, να λάβει μέτρα ώστε να μειώσει τη συγκεκριμένη παράμετρο κάτω από το 2 ppm που αυτή τη στιγμή έχει ορίσει η Επιτροπή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επομένως είναι καλό να το έχουμε υπόψη μας το οποίο έρχεται. Σε 9 Δευτέρου του 2024 η Επιτροπή συνεδριάζει με σκοπό την ανταλλαγή απόψεων σχετικά με τον κανονισμό 2073-2005, σχετικά με τα μικροβιολογικά κριτήρια όσον αφορά τη ληστέρια μονοσαετότζενες. Σκοπός αυτής της πρωτοβουλίας είναι να διασφαλιστεί υψηλότερο επίπεδο προστασίας των καταναλωτών από τη ληστέρια με τροποποίηση του παραρτήματος 1 και συγκεκριμένα το σημείο που μιλάει για τα τρόφιμα έτοιμα για κατανάλωση ικανά να υποστηρίξουν, που αυτή τη στιγμή είναι 100 CFU ένα γραμμάριο. Προφανώς και στην ατζέντα αλλά και στα σχόλια μετά η τάση είναι να μειωθεί, δεν γνωρίζω πόσο, το αναμένουμε, αλλά η τάση είναι από 100 CFU ένα γραμμάριο, η τάση είναι να μειωθεί και αναμένουμε αυτή την εξέλιξη. Και έχουμε και μια περίοδο υποβολής παρατηρήσεων, η οποία λήγει 14 του 24 για τον κανονισμό 10-2011 σχετικά με τα υλικά συσκευασίας, όπου είναι ένα 14σελίδο αρκετά ενδιαφέρον και 3 σημεία τα οποία είδα και θα ήθελα να σχολιάσουμε και να σας αναφέρω. Είναι ότι διασφαλίζουμε την ευθυγράμμιση με τον κανονισμό 16-16 του 22 για τα ανακυκλωμένα πλαστικά. Γενικά έχουν αρχίσει και μπαίνουν στη ζωή μας. Σε πολλές επιθεωρήσεις, εμείς επιθεωρητές μπορούμε να βρούμε τα λεγόμενα RPET, τα οποία θέλουν βάσει του κανονισμού 16-16 ειδική δήλωση μόρφωση για να μπορεί να τα παραλάβει ο προμηθευτής και να τα χρησιμοποιήσει. Και ευθυγράμμιση του κανονισμού 528 του 2012 για τα βιοκτώνα. Μια μικρή αναφορά εδώ τώρα, γιατί ακούμε βιοκτώνα και υλικά συσκευασίας και μπορούμε να τον μπερδέψουμε. Τα βιοκτώνα που περιέχουν δραστικές ουσίες μπορούν να ενσωματωθούν σε διάφορα υλικά, συμπεριλαμβανομένων και των πλαστικών, τα οποία μπορεί να έρθουν σε επαφή με τρόφιμα. Ένα βιοκτώνο που περιέχει μια δραστική ουσία μπορεί να ενσωματωθεί σε υλικά που έρχονται σε επαφή με τρόφιμα υπό την προϋπόθεση ότι τόσο η ουσία όσο και το προϊόν έχουν εγκριθεί από τον κανονισμό 528-2012 για τη χρήση αυτή. Ως εκ τούτου, ο κανονισμός 1011 τροποποιείται για αυτό το λόγο, για να ενσωματώσει και αυτόν τον κανονισμό που δεν υπήρχε πριν. Εισάγει την καινούργια έννοια που δεν υπήρχε ως τώρα
του υψηλού βαθμού καθαρότητας, μια ουσία που χρησιμοποιείται για την κατασκευή πλαστικών υλικών και αντικειμένων, θεωρείται ότι έχει υψηλό βαθμό καθαρότητας όταν όλα τα συστατικά της αποτελούν μέρος της ταυτότητάς της και μπορεί να περιέχει μόνο μια μικρή ποσότητα μολυσματικών ουσιών και μη σκόπιμα προσθέμενες ουσίες που πληρούν συγκεκριμένες συνθήκες. Για παράδειγμα, να έχουν υποβληθεί σε ατομική τοξικολογική αξιολόγηση, η οποία καταλήγει στο συμπέρασμα ότι η γονοτοξικότητα αποκλείεται και ότι η πλήρη μετανάστευση στα τρόφιμα δεν μπορεί να προκαλέσει ατομική μετανάστευση οποιοδήποτε από αυτά, με αποτέλεσμα την παρουσία τους σε τρόφιμα μεγαλύτερη του 0,05 ppm. Και τέλος, ο κατασκευαστής που είναι υπεύθυνος για τη διάθεση στην αγορά υλικού που προορίζεται για επαναλαμβανόμενη χρήση, παρέχει στους χρήστες τις πληροφορίες σχετικά με τη μέγιστη διάρκεια ζωής του συγκεκριμένου υλικού μέσω επισήμανσης ή οδηγιών, συμπεριλαμβανομένων των κατάλληλων οδηγιών που έχουν σχεδιαστεί για να επιβραδύνουν τη φθορά του υλικού, να δίνουμε και οδηγίες πώς θα πρέπει να το χειριστούμε για να επιβραδύνουμε τη φθορά του υλικού, πολύ σημαντικό, καθώς και περιγραφή των παρατηρήσεων αλλαγών του υλικού που μπορεί να αποδεικνύουν τη φθορά του υλικού και ότι έχει φτάσει στη μέγιστη διάρκεια ζωής του. Όπως καταλαβαίνετε, ότι είμαστε μια διαβούλευση η οποία θα επιφέρει αρκετές αλλαγές στον ήδη υπάρχοντα κανονισμό για τα υλικά συσκευασίας. Αυτά όσον αφορά το θέμα 1 και 2, την Ευρωπαϊκή και Εθνική Νομοθεσία και τις ονοματές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τη διαβούλευση που αυτή τη στιγμή τρέχει από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τον κανονισμό 10 του 2011. Και πάμε σιγά σιγά στο θέμα 3, όπου είναι τα υλικά συσκευασίας επανειλημμένης χρήσης σε επαφή με τρόφιμα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλωσορίσω την καλεσμένη μας Στελίνα Μεγρέμη, τεχνική υπεύθυνη του τμήματος ελέγχου συσκευασίας της QSCS Food, για να μιλήσουμε για ένα ιδιαίτερο φλέγον, κατά την προσωπική μου άποψη, θέμα που είναι τα υλικά συσκευασίας επανειλημμένης χρήσης σε επαφή με τρόφιμα. Στέλνα, καλησπέρα στην παρέα μας. Καλησπέρα, Ανδρέα. Πιστεύω τα προηγούμενα σαν νομοθεσίες, επειδή δεν αφορούν πολύ τα υλικά συσκευασίας, δεν ξέρω αν ήσουν αγνώστης ή όχι. Πάντως, καταλαβαίνεις ότι αλλάζουν ραγδαία οι νομοθεσίες. Πολλές αλλαγές. Ειδικά στα υλικά συσκευασίας. Βέβαια. Επομένως, αυτό το θέμα που διάλεξα για να σχολιάσουμε, έτσι η αρχή ήταν όταν πριν λίγα χρόνια, πιθανότατα έχει αντιμετωπίσει, είναι όταν κληθήκαμε να πάμε στο χάρτινο καλαμάκι και εκεί όλοι είπαμε: όπα, τι γίνεται τώρα εδώ, χάρτινο καλαμάκι με καφέ, δεν γίνεται. Και ακόμα νομίζω δεν γίνεται. Ναι, πολλοί το αποφεύγουν αρκετά. Μπράβο. Και πήγαμε πολλές εταιρείες που είχαν ένα αρκετά μεγάλο στόκ από καλαμάκια πλαστικά. Πήγανε για να σώσουν την παρτίδα, πήγανε να ρωτήσουν το κάθε εργαστήριο τι κάνουμε με αυτά τα πλαστικά καλαμάκια και πώς μπορούμε να τα πούμε ότι είναι επανειλημμένης χρήσης, ώστε να τα πουλήσω τουλάχιστον και μετά να πάω να πάρω το χάρτινο τελικά. Αυτό επιβάλλει η αγορά. Βέβαια, βρεθήκαμε πολύ αντιμέτωποι με πολλούς τέτοιους ανθρώπους, παραγωγούς, γιατί και αυτοί οι άνθρωποι ήταν απελπισμένοι, ξαφνικά τους απαγορεύσαν να χρησιμοποιούν τα είδη που παράγανε, οπότε σου λέει τώρα εγώ τι θα τα κάνω τα υλικά μου, θα τα πετάξω και θα χάσω και τη δουλειά μου. Ακριβώς. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι ψάχναν να βρουν μια λύση και η λύση ήταν να τα ορίσουμε σαν επανειλημμένης επαφής. Ωραία. Δηλαδή να μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε ξανά και ξανά. Αυτό. Τώρα, τι εννοούμε με τον όρο υλικά που έρχονται σε επανειλημμένη χρήση με τα τρόφιμα και ποια είναι αυτά, έτσι, λίγο επιγραμματικά να μας πεις. Ωραία. Ουσιαστικά είναι τα υλικά που έρχονται σε επαφή με τρόφιμα, τα οποία μπορούν, όπως είπαμε και πριν, να χρησιμοποιηθούν. Δηλαδή, να χρησιμοποιηθούν μία φορά, μετά να τα πλύνουμε και να τα ξαναχρησιμοποιήσει ο καταναλωτής που μπορεί να τα έχει στο σπίτι του. Να μην πεταχτούν, ώστε να γλιτώσουμε και το περιβάλλον από αυτό που προσπαθούμε να βελτιώσουμε. Αυτό θέλω νομίζω και στη διαβούλευση που τρέχει τώρα στο τελευταίο θέμα που είπα, νομίζω ταιριάζει ότι θα πρέπει να βάλεις λίγο τη διάρκεια ζωής. Βέβαια. Ναι, να μπει σήμανση, να έχει οδηγία, να έχει. Η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά τα χρόνια κύριο μέλημά μας ήταν τα τρόφιμα και δίναμε όλοι μας την προσοχή εκεί πέρα. Οπότε τα υλικά συσκευασίες ήταν όχι σε δεύτερη μοίρα, σε τρίτη μοίρα. Τα τελευταία χρόνια έχουν ξεκινήσει και ανεβαίνουν πάρα πολύ. Ευτυχώς γίνονται πιο ασφαλή, ευτυχώς και για τον καταναλωτή τον ίδιο. Οπότε συνέχεια γίνονται, αν θα το έχεις παρατηρήσει και εσύ ο ίδιος, δηλαδή ο 10 του 2011 έχει τροποποιηθεί αρκετές φορές τα τελευταία χρόνια, με σκοπό να ελέγχουμε τα υλικά συσκευασίας και να είναι όσο πιο ασφαλή γίνονται. Συνεπώς, πιστεύω ότι θα σωματωθεί και αυτό νομίζω και αυτό που είπες πριν κιόλας, στο λέω σαν επιθεωρητής,
Τα τελευταία χρόνια, όντως τώρα 12 χρόνια επιθεωρητής, τα τελευταία χρόνια πραγματικά σου μιλάω, οι εταιρείες τροφίμων έχουν καταλάβει ότι υπάρχει υποχρέωση να κρατάνε ιχνηλασιμότητα για το υλικό συσκευασίας. Το θεωρούν εντελώς άλλο πράγμα. Και εντάξει, επειδή τώρα εξελίσσονται τα πράγματα, προφανώς έχουν αρχίσει και να αναρμονίζονται για αυτοί. Ωραία, τέλεια. Σχετικά πάντως με αυτό που είπες και προηγουμένως, με το χρόνο ζωής του προϊόντος, είναι κάτι το οποίο εμείς στο εργαστήριο ήδη το σκεφτόμασταν. Δηλαδή, προφανώς το τρόφιμο έχει ένα χρόνο ζωής, γιατί αναπτύσσονται μικροοργανισμοί, αλλοιώνονται τα συστατικά του. Ωστόσο και το υλικό συσκευασίας το ίδιο δεν σημαίνει ότι παραμένει σταθερό σε όλη τη διάρκεια που έρχεται σε επαφή με το τρόφιμο. Προφανώς αλλοιώνεται. Δεν ξέρω, μεταναστεύουν ουσίες, πολύ πιθανό λιγότερο στην αρχή του χρόνου ζωής τους και περισσότερο μετά από μια αποθήκευση, αναλόγως και το που το αποθηκεύει ο καταναλωτής. Το οποίο, Στελίνα, πραγματικά, αυτό θέλω να σε διακόπτω, είναι ένα πράγμα το οποίο παίρνει μια τεχνική προδιαγραφή, σου λέει αποθήκευσέ με σε χ συνθήκες και δεν το τηρούν. Σε αντίθεση με το τρόφιμο που θα το βάλουν στο ψυγείο ή θα το βάλουν σε μια ελεγχόμενη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Δεν το προσέχουν καθόλου. Δεν δίνουν καθόλου σημασία στη σήμανση του υλικού συσκευασίας και είναι κάτι το οποίο νομίζω, όπως ανέφερες, θα ξεκινήσει να γίνεται. Δηλαδή θα υπάρχει σήμανση για το χρόνο ζωής, ημερομηνία λήξης της συσκευασίας που περιέχει το τρόφιμο. Το χειρισμό, το πώς πρέπει να το χειριστεί μέχρι το τέλος του χρόνου ζωής του είναι πολύ σημαντικό. Νομίζω πρέπει να αρχίσει να προετοιμάζεσαι για να σου στέλνουν εταιρείες για self-life υλικό συσκευασίας. Εμείς έχουμε αρχίσει. Self-life, είναι σημαντικό αυτό που λέω τώρα. Είναι self-life, να ξέρω πότε. Εμείς έχουμε αρχίσει και στείλουμε κάποιες μελέτες σαν stability των υλικών συσκευασίας, στο οποίο ελέγχουμε τη συμπεριφορά του υλικού συσκευασίας κατά σε όλο το χρόνο ζωής τους. Τι να το κάνω, Στελίνα, άμα έχω ένα προϊόν με 12 μήνες ζωή και έχει μεταναστεύσει τον 8ο μήνα μέσα οτιδήποτε έχει μεταναστεύσει, γιατί εγώ δεν είναι κατάλληλο το υλικό συσκευασίας. Γι' αυτό πάντα και εμείς, ακόμη και τώρα, ελέγχουμε παράλληλα στο R&D τμήμα μας, ελέγχουμε παράλληλα με το χρόνο ζωής του προϊόντος και τη συμπεριφορά του υλικού μας. Γιατί πολλά οφείλονται στο υλικό συσκευασίας, όπως για παράδειγμα μετανάστευση ουσιών που αλλοιώνουν την οσμή του προϊόντος, για παράδειγμα. Γιατί είναι το νούμερο 1 το οποίο αντιλαμβάνεται ο καταναλωτής. Τα υπόλοιπα τα χημικά δεν τα αντιλαμβάνεται. Προσωπικά θα σε έχω υπόψη για self-life υλικών συσκευασίας και οργανοληπτικό έλεγχο. Παράλληλα. Αυτό είναι σημαντικό. Εννοείται. Τι απαιτεί η νομοθεσία με τα αντικείμενα? Υπάρχει ο 1011. Ακριβώς. Μπράβο, ο οποίος κάπου υπάρχει ένα παράρτημα τώρα που κάτι λέει. Λοιπόν, εμείς ουσιαστικά κατά τον έλεγχο των υλικών συσκευασίας που έρχονται σε επανειλημμένη επαφή με τα τρόφιμα, αυτό το οποίο πρέπει να γίνει είναι να ελεγχθούν 3 φορές. Αυτό ορίζει ο κανονισμός. Ωστόσο, αυτό δεν πρέπει να μπερδευτεί και να καταλάβει ο καταναλωτής ή ο παραγωγός ότι θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο για 3 φορές ακόμη. Είναι το κομμάτι το τεχνικό, στο οποίο ελέγχουμε και κοιτάμε τη συμπεριφορά και τη μετανάστευση των ουσιών. Και πολλοί ρωτάνε, Στελίνα, τώρα 3 φορές έγινε. Τι σημαίνει όμως αυτό για μένα, για self-life, αυτό πήγαμε εκεί? Ναι, τι σημαίνει, πόσες φορές μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Μπράβο. Αυτό τώρα θα το δούμε με τον νέο κανονισμό. Πιστεύω έρχεται στη διαβούλευση, πιστεύω εκεί θα το ακουμπήσουμε. Εννοείται. Τώρα, αυτό νομίζω, Στελίνα, αν δεν κάνω λάθος, δεν ορίζεται μέσα στον κανονισμό. Ότι αν έχεις από την πρώτη στη δεύτερη, από την δεύτερη στην τρίτη, μειωμένη τη μετανάστευση, είναι νομίζω το σωστό. Ουσιαστικά πρέπει να είναι μειωμένη και να κρατάει ή σταθερή. Ή σταθερή, μπράβο. Δεν πρέπει να έχουμε μια αύξηση ξαφνικά στη δεύτερη και αν στην τρίτη είναι εντός ορίων να είμαστε εντάξει. Απευθείας το προϊόν βγαίνει εκτός. Αλλά υπάρχει ένα κενό εδώ. Δεν μπορεί να σου πει, αν όλα είναι σωστά, δεν μπορεί να σου πει μετά, αφού πέρασε το τεστ 1, 2, 2, 3, ότι χ μέρες το κρατάς. Εδώ είναι ένα κενό. Όχι, εννοείται. Αυτό πρέπει να οριστεί. Ωραία, εγώ μετά το κρατάω 2 χρόνια. Ποιος θα μου πει όχι? Ήταν ένα κενό το οποίο έπρεπε να καλυφθεί. Μπράβο. Νομίζω κλείνει έτσι τώρα. Εννοείται. Ωραία. Πότε καταλαβαίνουμε, Στελίνα, ότι ένα αντικείμενο πάβει να είναι επαναχρησιμοποιούμενο? Λοιπόν, εδώ τώρα θα πάμε πιο πολύ σε φυσικές ιδιότητες του υλικού συσκευασίας. Δηλαδή, ένας καταναλωτής όταν αρχίσει και βλέπει μία αλλίωση στο υλικό συσκευασίας, δηλαδή αποχρωματισμό ή κάποια χαράγματα τα οποία μπορούν να έχουν δημιουργηθεί κατά τη χρήση, είναι πολύ σημαντικό να τα προσέχουμε και να το απορρίπτουμε, γιατί υπάρχει περίπτωση να τραυματιστεί ο φραγμός που μπορεί να έχει το υλικό συσκευασίας και να απελευθερώνονται ουσίες οι οποίες δεν θα φεύγανε από το υλικό συσκευασίας. Οπότε εκεί δεν είναι υπεύθυνος και ο ίδιος ο παραγωγός για την ασφάλεια του προϊόντος. Είναι θέμα χρήσης και είναι η ευθύνη του καταναλωτή του ίδιου να το προσέξει. Υπάρχουν ουσίες που χρησιμοποιούνται στα εσωτερικά στρώματα ή ακόμη και αυτό με τα αρπέτ που ανέφερες προηγουμένα, τα ανακυκλωμένα.
είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές επιμολύνσεις. Μπράβο, σωστό. Το ΑΡΠΕΤ είναι αυτό το οποίο λέμε, είναι σαν να εννοούμε ότι παίρνουμε κάτι ουσιαστικά από τα απορρίμματα, γιατί έχει απορριφθεί το προϊόν και το επαναχρησιμοποιούμε. Να το πάμε σε αδειοδοτημένο εργοστάσιο, το οποίο να κάνει όλο το process. Βέβαια. Για να το κάνει υγιές, να το πούμε, για να στο φέρω σαν πρώτη ύλη, να το παράξω. Βέβαια. Και οι επιμολύνσεις είναι πολύ σημαντικές, γιατί μια ανάλυση οι παραγωγοί γενικότερα την παραλείπουν αρκετά, είναι η ανάλυση νέα screening. Οι λεγόμενες μη εκούσια προστιθέμενες ουσίες. Αυτές οι οποίες κατά την παραγωγή του προϊόντος, μέχρι να φτάσει στην τελική χρήση, επιμολύνουν το προϊόν και μπορούν να βρεθούν στο τέλος. Έχεις κάνει τις αναλύσεις? Βέβαια, κάνουμε συνέχεια και είναι πάρα πολύ σημαντικό στα επανειλημμένης χρήσης, διότι υπάρχει ένα κομμάτι στον κανονισμό στο οποίο αναφέρει ότι αν στην πρώτη χρήση ανιχνευτεί κάποια ουσία η οποία δεν έχει όριο μετανάστευσης, είναι το λεγόμενο not detected, δηλαδή έχει ένα όριο ποσοτικοποίησης. Αν στην πρώτη χρήση βρεθεί πάνω από αυτό το όριο ποσοτικοποίησης και στην τρίτη, ας πούμε, είναι εντός ορίων, το προϊόν φεύγει εντελώς εκτός, δηλαδή απορρίπτεται, χωρίς να είναι εντός ορίων. Πολλά μικρά μυστικά για τα υλικά συσκευασίας, πραγματικά, τα οποία, στο λέω από την πλευρά του επιθεωρητή, είμαι χαρούμενος τα τελευταία, ας πούμε, 2 χρόνια που έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν ότι δεν είναι μόνο το τρόφιμο. Είναι και το υλικό συσκευασίας. Μεγάλη αλληλεπίδραση. Δηλαδή, τον πρώτο καιρό που εμείς ξεκινήσαμε να ασχολούμαστε με τα υλικά συσκευασίας και μπήκαμε σε αυτό το κομμάτι, ήταν η κατάσταση του τύπου τα πετάμε όλα, ας πούμε. Ακριβώς. Αυτή η φοβική κατάσταση, αλλά γενικότερα αν ελέγχονται, είναι πολύ σημαντικό για να προλαμβάνουμε και πράγματα και να έχουμε ασφαλή υλικά συσκευασίας. Τέλεια. Και Στέλλα, υπάρχουν κάποια αντικείμενα τα οποία πρέπει να προσέχουμε περισσότερα με βάση αυτά που βλέπετε κατά τους ελέγχους καταλληλότητας στο εργαστήριό σας? Λοιπόν, κάποια από αυτά τα αντικείμενα και με βάση αρκετές μελέτες που έχουν γίνει είναι τα υλικά από μελαμίνη. Είναι πολύ σημαντικό, διότι έχει αποδειχθεί από διάφορες μελέτες ότι είναι πιο ασταθή σαν υλικά. Πρέπει να γίνει το έλεγχος στις σωστές θερμοκρασίες και στις σωστές συνθήκες, αναλόγως με τη χρήση του, ώστε να εξασφαλίσουμε ότι το προϊόν είναι ασφαλές. Είναι κάποια υλικά τα οποία είναι λιγάκι πιο επικίνδυνα. Είναι 2 παράμετροι, νομίζω, που ελέγχεται. Είναι η μελαμίνη και η φορμαλδεΐδη. Μπράβο. Η οποία ευαίσθητη είναι η φορμαλδεΐδη. Και η μελαμίνη, ναι. Προσωπική εμπειρία που έχω πάντως πρόσφατα, καταρχάς έβγαλε το RASF, τώρα την περασμένη εβδομάδα, για μελαμίνη πάλι. Στην Ελλάδα έχει γίνει εξόρμηση του ΕΦΕΤ για δειγματοληψία και αναλύσεις. Βέβαια, γιατί χρησιμοποιούνταν πάρα πολύ τα πιάτα. Εταιρείες τροφίμων, μάλλον εμπορικές εταιρείες υλικών συσκευασίας, φέρνουν μελαμίνη από Τουρκία, από Κίνα, είναι πηγή. Προφανώς δεν υπάρχει κατάλληλη ή σωστή, μάλλον θα έλεγα, δήλωση μόρφωσης, για να καταλάβουμε ότι δεν εναρμονίζονται με τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό και εκεί έχουμε ένα κενό. Αλλά πέρα από αυτό, υπάρχουν από μεγάλα εργαστήρια της Ευρώπης αναλύσεις που περνάνε και τη μελαμίνη, τις 2 παραμέτρους τέλος πάντων που εξετάζουμε, αλλά κάνουν προσομητή νερό. Ναι. Και οι εταιρείες λαμβάνουν αυτά τα δεδομένα, τα αξιολογούν, κάνουν μια επαλήθευση κι αυτοί με προσομητή νερό. Το 1, 2, 3, γιατί κάνουν και παλαιμή χρήση, το 1, 2, 3 βγαίνει μικρότερο και στην αγορά. Προσφάτως, επομένως, έμαθα, γιατί επικοινώνησα με το Γενικό Οχημείο του κράτους, ότι η ανάλυση γίνεται σε οξικό οξύ. Υπάρχει κάτι υπάρχει κάποιο πρωτόκολλο και εσείς οξικό οξύ το κάνετε, είναι επιλογή του Γενικού Οχημείου του κράτους? Λοιπόν, πώς μπορεί να γίνει θα σου αυτή πω τι γίνεται, για να το πούμε λιγάκι και πιο γενικά. Εμείς όταν έχουμε ένα υλικό συσκευασίας το οποίο έρχεται σε εμάς, μιλάμε με τον παραγωγό του υλικού συσκευασίας και πρέπει να δούμε τη χρήση του υλικού συσκευασίας. Δηλαδή με τι τρόφιμα θα έρθουν σε επαφή. Αν ένα υλικό, ο προσομοιωτής Β που ανέφερες προηγουμένως, προσομοιάζει τα όξινα τρόφιμα. Αν ένα υλικό δεν προορίζεται να έρθει σε επαφή με όξινα τρόφιμα, δεν υπάρχει και λόγος να ελεγχθεί σε αυτό τον προσομοιωτή. Τώρα, στην προκειμένη περίπτωση που μιλάμε για πιάτα, τάπερ και όλους αυτούς τους περιέκτες, είναι λογικό ότι θα έρθει με όλα τα τρόφιμα. Ακριβώς. Οπότε θα πρέπει να ελεγχθεί η ειδική μετανάστευση για όλα τα τρόφιμα. Ωστόσο, κάθε ουσία την αξιολογούμε με βάση τη διαλυτότητα που έχει στον αντίστοιχο προσομοιωτή. Και η μελαμίνη είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι έχει μεγάλη διαλυτότητα στον προσομοιωτή Β. Γι' αυτό επιλέγεται. Οπότε επιλέγεται σαν worst case σενάριο. Δηλαδή, για να μην κάνεις
όλους τους προσομοιωτές. Αν και η νομοθεσία κανονικά σε υποχρεώνει να κάνεις σε όλους τους προσομοιωτές για να αποδείξεις μετά. ΑΒ-Δ2 νομίζω. ΑΒ-Δ2 ακριβώς. Ο προσομοιωτής Β είναι ο worst case για τη μελαμίνη και τη φορμαλδεΐδη. Το Γενικό Χημικό Κράτος σε κάνει μόνο προσομοιωτή Β. Και εντάξει, είδα τα αποτελέσματα. Στελίνα, δεν ξέρω αν και εσύ έχεις δει το φαινόμενο. Πρώτη ανάλυση εντός ορίων, δεύτερη πολύ παραπάνω και τρίτη στο Θεό. Ναι, είναι αυτό με τη σταθερότητα που είπαμε. Ναι. Το οποίο εκεί γίνεται ανάκληση και βέβαια, εννοείται. έρχονται όλα περαιτέρω. Αλλοιώνεται το υλικό συσκευασίας αναλόγως με τη χρήση του. Κάθε φορά με τη χρήση του αυξάνεται η απελευθέρωση της φορμαλδεΐδης, η ειδική μετανάστευση που λέμε. Ωραία, τέλεια. Πάρα πολύ ωραία αυτό που μας είπες. Πραγματικά, επειδή προσωπικά το ξέρω το εργαστήριό σας και στα υλικά συσκευασίας νομίζω έχετε κάνει πολύ σοβαρή δουλειά. Ευχαριστούμε πολύ. Κοιτάμε να το αναπτύσσουμε και νομίζω έχετε δρόμο, γιατί βγαίνουν συνέχεια νέοι κανονισμοί και τροποποιήσεις. Σωστά. Και ένα τελευταίο που θα σε ρωτήσω λίγο όσον αφορά λίγο το κανονισμό του 10 του 11 και τα επανειλημμένης χρήσης. Πιστεύεις ότι αν τελικά γίνει η διαβούλευση, τελειώσει και κλείσουμε με το κομμάτι του self-life, να πούμε, και των οδηγιών, τι φαντάζεσαι ότι μπορεί να δοθεί σαν οδηγία, ας πούμε, σε ένα πυρούνι πλαστικό, τι οδηγία θα δοθεί ώστε να προσέξει ο καταναλωτής να μην το φθείρει? Να μην το φθείρει. Ή να μην προκαλέσει μετανάστευσή του. Τι πιστεύεις θα έχει αυτή η οδηγία? Αν μπορεί να φανταστείς, τώρα είναι εξής. Είναι ερώτηση που μπορεί να φανταστείς. Να του λέει π.χ. μην το αφήνεις μέσα στο ξύδι για πολλή ώρα. Ναι, κατάλαβα. Προσπαθώ να καταλάβω τι πιστεύεις θα λέει μια οδηγία. Φαντάσου ένα μικρό χαρτάκι που θα συνοδεύει ένα πυρούνια. Πλαστικά πυρούνια. Τι πιστεύεις μπορεί να έχει αυτή η οδηγία μέσα? Σίγουρα θα έχει το χρόνο, δηλαδή τη διάρκεια επαφής με το τρόφιμο. Πολύ σημαντικό σε κάθε χρήση. Και μετά θα έχει και τη μετάχρήση. Κάτι το οποίο δεν αναφέραμε είναι και το ότι υπάρχουν πολλοί παραγωγοί οι οποίοι με ρωτάνε, εγώ μπορώ να το βάλω στο πλυντήριο, για παράδειγμα. Μπράβο. Για να το πλύνω, γιατί δεν βαριέμαι να το πλύνω στο χέρι. Μπράβο. Είναι μια ανάλυση η οποία πρέπει να πραγματοποιείται χωριστά από την ανάλυση για επανειλημμένη χρήση. Δηλαδή, το πόσες φορές μπορεί να πλυθεί στο πλυντήριο, το αν μπορεί να μπει στο φούρνο μικροκυμάτων επίσης, γιατί μιλάμε και για περιέκτες οι οποίες θα περιέχουν τρόφιμο μέσα, όχι μόνο το πυρούνι. Όλες αυτές οι οδηγίες πιστεύω ότι θα πρέπει να δίνονται. Τέλεια, πολύ ωραία. Και από ό,τι έχω δει και report από το εργαστήριό σας, νομίζω χωρίς να έχετε υποχρέωση βάσει 17.025, κάνετε και γνωμάτευση. Γνωμάτευση δεν κάνουμε. Κάνουμε έλεγχο συμμόρφωση με κάθε κανονισμό. Γιατί έχω δει ότι είναι ικανό να έρθει σε επαφή με τρόφιμα. Ναι. Απλά εμείς κάνουμε και τη συμβουλευτική, δίνουμε τη συμμόρφωση με τον κανονισμό, αλλά είμαστε στη συζήτηση ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε ένα. Μπράβο. Να διαπιστευτούμε εμείς οι ίδιοι, επειδή πρέπει να γίνει είναι πολύ σημαντικό. Και να μπορέσουμε να δώσουμε γνωματεύσεις για κάθε υλικό. Και κλείνοντας, και πάλι από την αγορά, σου στέλνω εγώ π.χ. ένα ανοξίδωτο, μια καφετιέρα, ξέρω εγώ, ναι. η οποία ανοξίδωτη, και κάνεις τα βαριά μέταλλα, ναι, ακριβώς. τα οποία δεν υπάρχει κανονισμός, υπάρχει μια οδηγία. Υπάρχει μια οδηγία. Μπράβο, ναι. Και εκεί στέλνεις αποτελέσματα και στο όλος λέει τελικά, ρε παιδιά, να τα χρησιμοποιήσω, να βάλω γάλα μέσα, να βάλω τσάι. Όχι, εκεί δίνουμε πάντα τη συμμόρφωση. Όχι, έχω δει ότι δίνεται και είναι πολύ βοηθητικό. Είναι κατανοητό ότι όλες αυτές οι αναλύσεις, γιατί μιλάμε για περίπου 24 μέταλλα, δεν είναι δυνατόν κάθεστε να διαβάζετε με ποιο όριο πρέπει να συγκριθεί. Δίνουμε στο τέλος συμμόρφωση με τι τρόφιμα μπορεί να έρθει σε επαφή, αν είναι κατάλληλο, αν δεν είναι κατάλληλο, τα πάντα. Και κλείνω αυτό, γιατί πραγματικά, επειδή έχω τώρα εύχερη, πραγματικά και με τα υλικά συσκευασίας έχω ένα πάθος. Πες μου, και πραγματικά σε πώς μου τελευταία ερώτηση. Ναι. Κάνουν οι πελάτες σας αναλύσεις για βαρέα μέταλλα με βάση την αλλαγή που έγινε, και είναι πολλά πλέον, στα υλικά συσκευασίας, ή μόνο την μετανάστευση? Έχουν αρχίσει και την κάνουν. Ή τις αμήνες τα κάνουν αυτά? Αμήνες, εντάξει, κυρίως περισσότερα σε υλικά τα οποία είναι πιο χρωματισμένα, επειδή είναι η πηγή τους. Αλλά έχουν αρχίσει και τα θεωρούν υποχρεωτικά και τα μέταλλα. Προσπαθούμε να τους το περάσουμε κι εμείς αυτό. Έχεις πελάτη δηλαδή που σου λέει κάνε μου ολική μετανάστευση και κάνουμε και όλα τα μέταλλα που λέω 10 του 11. Εννοείται. Και το ΝΙΑΣ που ανέφερα προηγουμένως, η μη εκούσια προστιθέμενες ουσίες, έχουν αρχίσει και γίνονται ρουτίνα
σε αρκετούς πελάτες μας, γιατί κατανοούν τη σημαντικότητα. Πολύ ενθαρρυντικό. Πολύ ενθαρρυντικό, όντως. Ωραία. Θα μπορούμε να δοκιμάζουμε με ασφάλεια όλα τα... Στελίνα, ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Ήταν όλα πολύ κατανοητά. Πιστεύω ότι εξαντλήσαμε το θέμα. Κλείνοντας το πρώτο επεισόδιο, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω όλους θερμά. Όπως καταλαβαίνετε, είναι το πρώτο podcast έτσι, που συμφωνήσαμε, είπαμε μία ιδέα με την TV Ελλάς να το προχωρήσουμε από τον Νοέμβριο του 2023 και έτσι οι άνθρωποι και σαν ομάδα όλοι μαζί το είδαμε πολύ θερμά και βγαίνουμε τώρα 19 Μαρτίου του 2024, είναι το πρώτο podcast μας. Εντάξει, καταλαβαίνετε ότι κάποια λάθη μπορεί να συγχωρούνται, αλλά στα επόμενα, γιατί θέλουμε να υπάρχει συνέχεια, στα επόμενα αυτά θα διορθώνονται και επιφυλασσόμεθα σαν ομάδα να φέρουμε στο τραπέζι πολύ ενδιαφέροντα θέματα με τις δύο πρώτες θεματολογίες να είναι πάντα κοινές. Θα είναι η ευρωπαϊκή και η εθνική νομοθεσία και θα είναι και κάποιες διαβουλεύσεις και γνωματεύσεις της Επιτροπής στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πάντα το τρίτο κομμάτι θα είναι έτσι το κερασάκι στην τούρτα με πάντα έναν εκλεκτό καλεσμένο για να μιλάμε για θέμα της επικαιρότητας. Είστε παραδείγμα λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ.